μια χάρτινη δραχμή. Αλλά αυτό που εγώ λέω προτείνω είναι ένα ασημένιο νόμισμα, το οποίο δεν θα μπορεί να υποτιμάται και στο οποίο θα σπεκουλάρετε, αλλά θα έχει μια συγκεκριμένη αξία η οποία θα οριοθετείται από το κράτος το οποίο προφανώς την κόπτει και η οποία μόνο θα μπορέσει να ανέβει λόγω και του γεγονότος ότι θα ανεβαίνει η τιμή του αργύρου και θα επιτρέψει έτσι στα νοικοκυριά τα ελληνικά να αποταμιεύσουν. Και με την αποταμίευση θα έρθει και η ανάπτυξη. Το κρατάμε αυτό. Να έρθουμε λίγο στο Μαξ. Βέβαια, να σας πω ότι ο πρώτος διδάξας στην ιστορία της εφαρμογής σε νέο νόμισμα ασημιού και χρυσού που έγινε στην ιστορία, σας θυμίζω, ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος στο δικό του μεγάλο τεράστιο βασίλειο. Να μην συνεχίσουμε εδώ, να πάμε λίγο πάλι στον Μαξ. Μαξ, πιστεύεις ότι υπάρχει αυτό το οποίο καταδυναστεύει, θα έλεγα, τους Έλληνες τις μέρες αυτές? Είναι βέβαια η αγωνία τους αν θα βγουν από το ευρώ ή αν θα παραμείνουν στο ευρώ, και ταυτόχρονα αυτοί που έχουν κάποια χρήματα στην άκρη, 5.000 ευρώ, 10.000, 30, 40, 50, ακόμα και 100.000 που έγιναν σταδιακά από οικογένεια σε οικογένεια, από εισοδήματα τα οποία για πολλές γενιές, μπορώ να πω, μαζέψανε προκειμένου να έχουν, σε περίπτωση που συμβεί κάτι στην ζωή τους χρηστών για θέματα υγείας κτλ., τα έχουν στην άκρη. Κινδυνεύουν οι καταθέσεις των Ελλήνων με την υπάρχουσα κρίση? Υπάρχει κρίση που θα μπορούσαν τα χρήματά τους οι Έλληνες να τα χάσουν? Well, what I wanted to ask you is, during this crisis, there are people who have amassed wealth or some money through savings over time, over generations, 10, 20, 30, 100,000 euros. During this crisis, is there a possibility that these people will lose their money, their savings? Let's talk about savings. In the realm of the IMF, the ECB, the EU, they are attacking savings by keeping interest rates low. We see this in the United Kingdom. They are transferring billions of pounds from the... In Germany the same, in Switzerland also. Yes, all over the world. All over the world. They transfer money from the savers to the spenders, or the speculators, as I call it, using interest rates. Now, what Hugo is saying about having a silver drachma, it can be introduced by the Greek government. It can exist right alongside the euro. But it's a way to do battle with the bankers, because every time they debase the currency, every time they steal savings, every time they abuse the system, the silver goes up in value. So this means that the wealth is going to be transferred back to the savers from the spenders and the speculators. And not the speculators, yeah. So this is a way to reverse the flow of money back to the savers. So their point is well taken. The savers, who are the backbone of the economy, are getting screwed. And only by reintroducing a system, as Mr. Price has outlined, which is extremely easy within Greece. For example, Greece has 111 tons of gold. They could sell 5% of that gold into silver and immediately begin to distribute, and immediately put wealth, immediately put into people's hands something that is a protection against banking scum. Ωραία, θα το συνεχίσουμε να κάνουμε την μετάφραση, γιατί είπε αρκετά μετά με ένα άλλο κομμάτι ο Μαξ. Η Τρόικα είναι η βασική εχθρή των καταθετών. Αυτοί όντως... Και οι κερδοσκόποι μαζί, όπως είπε ο Μαξ. Και οι κερδοσκόποι. Κρατώντας τα επιτόκια πολύ χαμηλά, αφαιρούν... Σχεδόν μηδενικά, να πούμε. Ξέρετε πολύ καλά ότι όσοι έχουν σκεφτεί να πάνε τα χρήματά τους στο εξωτερικό, έστω τα λίγα αυτά που έχουν, οι καταθέσεις στην Ελβετία, στην Αγγλία, στη Γαλλία και γενικά στην Ευρώπη, αλλά και στο εξωτερικό, σε άλλες χώρες εκτός Ευρώπης, είναι μηδενικές το επιτόκιο. Βάσει αυτών, παίρνουν τα λεφτά από τους καταθέτες, τα δίνουν στους σπεκουλαδόρους και στους κερδοσκόπους και στους τραπεζίτες, ναι. Και στους τραπεζίτες, οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι τα σπαταλούν. Παίρνουν από τους ανθρώπους τους αποταμιευτές και τα δίνουν στους σπάταλους. Αγοράζουμε λίγα λόγια φθηνό χρήμα και το πουλάνε ακριβά. Νομίζω είναι πολύ απλή η πρακτική την οποία ακολουθούν. Αυτό που λέμε... Η πρόταση που λέει τώρα ο Μαξ μαζί με τον Μίστερ Σαλίνας είναι ότι
αγοράζοντας, κυκλοφορώντας μια νέα δραχμή, ασημένια, παράλληλα με το ευρώ, χτυπάς τους κερδοσκόπους, γιατί κάθε φορά που αυτοί κερδοσκοπούν εις βάρος του τραπεζικού συστήματος, το νόμισμα από άργυρο αρχίζει και ανεβαίνει, λόγω των πιέσεων που υφίσταται το ευρώ στην περίοδο δηλαδή, αυτή. με λίγα λόγια, εάν επομένως μπορέσεις να υπάρξει μια αντιπαραβολή, μια αντιπαράθεση μεταξύ χάρτων νομίσματος, του paper money που λέει ο Μαξ, και του νομίσματος που έχει αξία είτε σε χρυσό είτε σε ασήμι, όπως το εδώ πέρα προτείνουν ο Μαξ και ο Mr. Price, τότε χτυπάς στην ουσία την κερδοσκοπία, αυτό λέει, έτσι. Ναι. Χτυπάς στην ουσία την κερδοσκοπία και έχεις ένα αξιακό μέτρο που λέγεται ασήμι, το οποίο ανεβαίνει και αναγκάζει και τις τράπεζες να δείξουν το πόσο γυμνές είναι χωρίς το παιχνίδι αυτό που κάνουν με την κερδοσκοπία. Έτσι ο Μαξ θεωρεί ότι τα υπερκέρδη ξαναπηγαίνουν προς τις πραγματικές ασημένιες δραχμές, τροφοδοτώντας την ευημερία του λαού. Να ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό το οποίο θεωρώ σημαντικό και είναι ερώτηση και στους δύο. Ας ξεκινήσουμε με τον Μαξ και μετά με τον κύριο Price. Έχει εφαρμοστεί πουθενά αυτή η σκέψη? Has this proposal been applied anywhere? This proposal, as I said, is somewhat revolutionary because it circulates silver drachma or silver coin with the weight stamped, not a monetary value, which allows for the government to raise the price anytime the bankers attack with their debasement. So it gives the people a way to equalize the forces that are allied against them. Now, when we came here, we heard that the Syriza party was leading, that they are on their way to victory. We come to speak with that party because this initiative is something the Greek people want, is something they need, and it is immoral not to offer this to them. And so far, they have not come forth. So either one, they are financially incapable of grasping this concept, or two, they are not who they say they are. Λοιπόν, ήρθαμε στην Ελλάδα. Να πούνε καταρχήν, η επαναστατική σκέψη δεν έχει ακόμα εφαρμοστεί πουθενά. Ήρθαν στην Ελλάδα να μιλήσουν, έχοντας ακούσει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ προηγείται στις δημοσκοπήσεις για τις εκλογές, ήρθαμε να μιλήσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους, να τους πούμε αυτή την επαναστατική πράξη, γιατί είναι προς το συμφέρον του λαού, είναι κάτι το οποίο θέλει ο ελληνικός λαός και το χρειάζεται. Προς το παρόν, το κόμμα αυτό δεν έχει δώσει ενδείξεις ότι θέλει να συναντηθεί μαζί μας ή ότι θέλει να κάνει κάποια κίνηση. Συμπεραίνω ότι συμβαίνει ένα από δύο πράγματα. Ή είναι ανίκανοι να καταλάβουν αυτό το οποίο προτείνουμε, ή δεν είναι αυτοί που λένε ότι είναι. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ότι στις δημοσκοπήσεις προηγείται η Νέα Δημοκρατία σε άλλες, ο ΣΥΡΙΖΑ σε άλλες. Να κάνουμε μια αντικειμενική ενημέρωση. Πρώτον. Δεύτερον, το γιατί δεν έχει ενημερωθεί μέχρι τώρα από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν τον έχουν δει ακόμα το Μαξ, είναι μια άλλη ιστορία. Απλά θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής. Κανένας από τα ελληνικά κόμματα δεν μιλάει για επιστροφή στη δραχμή. Στην σημερινή εκπομπή δεν προτείνουμε, τουλάχιστον ομιλών, δεν προτείνουμε επιστροφή στη δραχμή σε καμία περίπτωση. Δίνουμε όμως μια άλλη διάσταση, η οποία καλό θα είναι οι αρμόδιοι όλων των κομμάτων να την ακούσουμε με προσοχή. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βγει μέσα από τα σπάργανα του συστήματος. Σας θυμίζω ότι ο Μαξ έχει δουλέψει πολλά χρόνια στην Goldman Sachs. Ήταν από τους βασικούς αναλυτές και οικονομολόγους και στο CNN και στο Russia Today και ξέρει πάρα πολλά πράγματα που ενδεχόμενα ακόμα και δικοί μας ειδικοί δεν τα γνωρίζουν. Λοιπόν, μετά από ένα πολύ μικρό διάλειμμα θα επανέλθουμε σε αυτήν πάρα πολύ σημαντική, μοναδική θα έλεγα τη χρονική περίοδο που ζούμε, συνέντευξη και του Max Kaiser και του Salinas Price που είναι σήμερα μαζί μας αποκλειστικά για το Sun Channel και την εκπομπή του Συνηγόρου του Πολίτη. Να είστε καλά, σε ένα λεπτό πάλι μαζί. Είμαστε πάλι μαζί σε μια αποκαλυπτική θα έλεγα συνέντευξη, καυτή συνέντευξη με τον Max Kaiser, το γνωστό σε όλους μας Max Kaiser, δεν χρειάζεται να τον παρουσιάσω τον Max Kaiser, και τον φίλο μας τον Price Salinas, επιχειρηματία από το Μέξικο και αντιπρόεδρο της παγκόσμιας κίνησης για την αξιοποίηση ως νομίσματος του ασημιού. Να πω καταρχήν ότι υπάρχουν εκατοντάδες, δεκάδες μηνύματα. Δεν είχε διαφημιστεί η παρουσία σήμερα στην Ελλάδα και στην εκπομπή μας του Max Kaiser, άρα παρόλα αυτά το μάθατε
άγνωστο πώς. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Να σας πω ότι τα τηλέφωνα της εκπομπής μας για μισή ώρα ακόμα είναι 215-56-05-300. Είναι το καινούριο τηλέφωνο του Sunny Channel. Και φυσικά όποιος θέλει μπορεί στο Sunny Channel .tv να μπορέσει να στείλει τα μηνύματά του. Είναι γνωστό, γράφεται, υπάρχει και κάτω από σαν σήμα στην εκπομπή, το τηλέφωνο και το email. Μπορείτε να στείλετε ό,τι μηνύματα θέλετε, ερωτήσεις. Ο Μαξ είναι εδώ για σας, ήρθε για τους Έλληνες, τους οποίους αγαπάει ιδιαίτερα, το έχει αποδείξει. Υπάρχουν λύσεις όπως ακούτε. Δεν τις προτείνουμε απαραίτητα, αλλά θέλουμε, το ξαναλέω μια φορά, αυτοί που αποφασίζουν επιτέλους να ακούσουν και κάποιες άλλες γνώμες. Δεν υπάρχουν μονόδρομοι στις δημοκρατίες. Έτσι, υπάρχουν επιλογές πολλές. Θέλω να πιστεύω ότι η αυριανή κυβέρνηση θα επιλέξει την καλύτερη επιλογή για την Ελλάδα και κυρίως για τους πολίτες της Ελλάδος. Πρέπει να θυμηθούμε, και το έχουμε ξεχάσει πολλές φορές, ότι ο αγώνας των πολιτικών και όλων μας πρέπει να είναι υπέρ της ευημερίας των πολιτών και όχι της ευημερίας των αριθμών. Εάν ζούμε μια πολύ σύντομη ζωή για να ευημερήσουν οι αριθμοί υπέρ των συμφερόντων της εκάστοτε Μέρκελ, δεν φταίει η Μέρκελ, η Μέρκελ εκπροσωπεί κάποια συστήματα. Λοιπόν, κάποιο σύστημα εκπροσωπεί. Εάν επομένως ζούμε γενναίες επί γενεών για να ξεμπληρώνουμε την αριθμητική υπεροχή κάποιων, νομίζω ότι κάποιοι πάνω στη γη αυτή θα πούν και την άλλη γνώμη και ίσως να την επιβάλλουν. Λοιπόν, Max, we have a lot of. Έχουμε πολλά μηνύματα. George, I want to get on YouTube. So do you mind if I throw water on you and beat you up? Is that okay? Πάτε επίκαιρος. Ο Μάξ μας δίνει την κίνηση που είδε το πρωί μεταξύ Κανέλη και Κασιδιάρη. Ναι. Okay. Well, I could put, you know, I have. Only water. No, I say put pasties on with tassels and make them go in the opposite direction. With the Greek people, would they listen then? This is silver. This is money. What you have is garbage. It's paper. It's worthless. This is real. Get real. George is real. Αυτά είναι τα λεφτά, αυτό είναι το ασύμι και όχι τα χαρτιά. Είναι μοναδικός ο Μαξ τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζει τις απόψεις και τις θέσεις του. Μας έδειξε με τον πιο, θα έλεγα, εκφραστικό τρόπο ότι τα χαρτιά είναι τίποτα, είναι ένα μηδενικό. Αυτό το οποίο είναι πραγματικά αξίας είναι το ασύμι. Έτσι. Can we see that? Yes, this is silver. Now, what would happen is that the silver drachma would be 1/10 of this size. It would be, say, 1/10 ounce. Έχετε, πες ότι έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα για την Ελλάδα, δεν ήρθε έτσι εδώ. Έχει συγκεκριμένες και διαστάσεις, τα πάντα, όλα έτοιμα. You're ready, you have a complete program set out, you have the dimensions, you have the weights, everything. Yeah, okay. It's only 3 grams per coin, the silver drachma. The government would issue this, you would get it at the post office. You would then, they would sell 5% of their gold to buy silver, mint these coins. You would then have this silver drachma in your possession. What happens is, if in fact the price of silver goes up because the bankers are flooding the world with more paper, the government will then raise this reference price. It's a floating value to this coin. And I think Hugo is really, that's the revolutionary piece, that Hugo can speak more, you know, detailed about that. Η ελληνική δραχμή, η ασημένια, θα ζύγιζε περίπου 3 γραμμάρια, 1/10 της σουγκιάνς. Θα μπορούσε το κράτος, διαθέτοντας 5% των αποθεμάτων του σε χρυσό, να το αγοράσει ασήμι, να νομισματοποιήσει το ασήμι και να το πουλάει μέσα στο ταχυδρομείο στους πολίτες, οι οποίοι πλέον θα είχαν στα χέρια τους αυτό το νόμισμα και το οποίο κάθε φορά που οι τραπεζίτες θα πλημμύριζαν τον κόσμο με χάρτινο νόμισμα, αυτό θα ανέβαινε η αξία του, γιατί η κυβέρνηση θα ανέβαζε, θα έδινε άλλη τιμή για το νόμισμα πλέον, οπότε θα ανέβαιναν και τα εισοδήματα, δηλαδή θα είχαν αποκούμπει οι καταθέτες. Να πω κάτι, ότι αυτή τη στιγμή με ειδοποιούν από το control ότι μιλάει στο chat room, μιλάνε πάνω από 400 άτομα και μιλάνε, αναλύουν μέσα σε ελάχιστα χρονικό διάστημα από την ενημέρωση που τους κάναμε στο 20 λεπτά.